Μπλουζάκι, παντελόνι, κολλητό φοράω. Στο κουδούνι σου το χέρι μου κολλάω. Το καρέλι μας κοιτάζω και θυμώνω μια 7,5 Γιαμάχα. Σαχαρόνο σου τι πέσανε προχτές πάλι στην παμπ. Κι εσύ το παίζεις σαν κεβάπ. Είμαι πρίγκιπας και μη ξεχνάς Μαρία. Πριν 2 μήνες πασατέπω και πορεία. Σιγαβούν κι όλα γυρίζουν στο κεφάλι μου. Σιγαβούν και μου τι πέφτεις μες στη ζάλη μου. Σιγαβούν θα βελτιώσω τα στιχάρια μου. Σιγαβούν πήρα μπροστά τα μηχανάκια μου.